centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Κύριε Τσούκα, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Νατσούλη, καλημέρα και σε όλους τους ακροατές. Να πούμε ότι πιστεύαμε ότι με αυτή την υπόθεση των κλοπών είχαμε τελειώσει, μια και όσες φορές στο παρελθόν είχαμε, θα λέγαμε, κλοπές, στη συντριπτική πλειοψηφία είχαν ξιχνιαστεί, με αποτέλεσμα να δοθεί ένα καλό μάθημα στους επίδοξους και μελλοντικούς επίδοξους κλέφτες. Φαίνεται όμως ότι η ιστορία έχει συνέχεια. Ναι, δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα. Έγινε κλοπή τα ξημερώματα σε ένα πολύ μεγάλο μαγαζί, στο Δυσπηγείο Αμπελόκηπους εκεί. Στην ευρύτερη περιοχή των Αμπελοκήπων, ναι. Εκεί που είναι και τα περισσότερα γουναράδικα βέβαια. Ναι, τώρα εντάξει, λεπτομέρειες ακόμη δεν ξέρουμε πολλές. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι εκλάψαν μόνο έτοιμα ενδύματα, έτοιμα παλτά. Και μάλιστα αξίας, έτσι. Αξίας, ναι. Ευτυχώς μπορούσαν να πάρουν παραπάνω. Ευτυχώς δεν τα πήρανε. Μπορούμε να ξέρουμε γιατί. Κοιτάξτε τώρα, γιατί μόνο αυτοί το ξέρουνε. Mm-hmm. Μπορούσαν πάντως, είχαν τη δυνατότητα να πάρουν και παραπάνω πράγματα, μάλιστα. Ναι, υπήρχε δυνατότητα. Ευτυχώς το συγκεκριμένο μαγαζί είχε πολύ καλή εσωτερική ασφάλεια. Τα είχαν ασφαλισμένα τα δέρματα μέσα στα ψυγεία, τα οποία ήταν πολύ καλά ασφαλισμένα, και γι' αυτό το λόγο πήρανε μόνο ότι υπήρχε έξω. Εντάξει, η ζημιά είναι μεγάλη. Κύριε Τσούκα, η ζημιά είναι μεγάλη γιατί μιλάμε για μια ποσότητα γουναρικών από 80-90 ίσως. Είναι παραπάνω. Μέχρι και 100. Παραπάνω είναι. Παραπάνω και από 100. Ναι, δεν χρειάζεται να πούμε σε λεπτομέρειες. Πάνω από 100 παλτό. Μάλιστα. Εντάξει, θεωρώ ότι υπήρχαν οι κάμερες, υπήρχαν τα πάντα. Νομίζω ότι η αστυνομία θα κάνει αυτό που πρέπει να κάνει, έχει αποδείξει άλλο στην Καστοριά ότι έχουμε ικανότητα αστυνομία. Έστω και αν δεν γίνεται αυτό άμεσα, με την πάροδο του χρόνου βεβαίως έχουμε πολλές επιτυχίες της αστυνομίας γύρω από αυτό. Δόξα τω Θεώ, η Καστοριά έχει πολύ ικανό αστυνομικό τμήμα και νομίζω ότι θα το φέρουν εις πέρας αυτό. Εντάξει, τώρα είμαστε εν αναμονή των εξελίξεων, ήταν κάτι πολύ ξαφνικό. Βάσει εκτός, θέλω να πιστεύω. Υπολογίζουμε τι ώρα συνέβησαν όλα αυτά τη νύχτα, κύριε Τσούκα. Προφανώς έγιναν μεσάνυχτα. Ναι. Εντάξει, ακόμα λεπτομέρειες δεν ξέρουμε. Είναι πολύ νωρίς ακόμη. Ναι. Άλλωστε εκεί πέρα επικρατεί ένας πανικός και είναι λογικό τώρα. Έχετε μιλήσει εσείς με τον επιχειρηματία? Όχι. Ακόμα δεν έχουμε μιλήσει με τον επιχειρηματία, όχι. Οι όποιες πληροφορίες έρχονται, ξέρετε, τμηματικά τώρα, ναι, από άτομα εκεί μέσα. Εντάξει. Ας αφήσουμε τα αστυνομία να κάνει τη δουλειά της τώρα. Έχουμε μάθει με ποιον τρόπο μπήκαν μέσα. Ξέρουμε ότι επειδή είναι και μεγάλο γουναράδικο το συγκεκριμένο και με πολύ μεγάλη προστασία, δηλαδή. Πολύ μεγάλη προστασία. Μπορώ να πω ότι είναι από τα γουναράδικα με την πιο δυνατή υπερίφραξη, ας πούμε. Ναι, μπήκανε από την πίσω πλευρά. Ναι. Που σημαίνει ότι μάλλον δεν πήγαν για πρώτη φορά. Μάλλον είχαν σχεδιάσει πώς και από πού θα μπουν και θα χτυπήσουν. Αυτό σας δίνουν τα πρώτα στοιχεία. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν πας έτσι τώρα να μπεις σε ένα μαγαζί χωρίς να ξέρεις τι. Μάλιστα. Εννοείται ότι ήταν προετοιμασμένοι. Εννοείται ότι υπήρχε προετοιμασία μηνών. Ναι. Τώρα τι να πω, τα αφήνουμε τώρα στην αστυνομία. Δεν χρειάζεται και να πούμε εμείς τώρα, νομίζω είναι άχρηστο. Οπότε περιμένουμε να δούμε και τις κινήσεις τώρα της αστυνομίας. Να δει, δεν ξέρω τι έχουν πιάσει κάμερες, αν έχουν πιάσει πρόσωπα, αυτοκίνητα, κινήσεις. Κάτι από αυτά θα έχουν πιάσει, δεν μπορεί. Φαντάζομαι ότι ήδη. Εντάξει, τώρα δεν το μάθουμε αυτό. Νομίζω είναι διά της αστυνομίας και δεν χρειάζεται καν να σχολιάσουμε, εμείς πιστεύω. Ναι. Ας περάσουν. Ξαναλέω, το βασικό είναι ο επιχειρηματίας να ηρεμήσει λίγο, να βρει τη γαλήνη του. Καταλαβαίνει, το σοκ είναι μεγάλο. Και μάλιστα σε εποχές που, εν πάση περιπτώσει, οι δουλειές δεν είναι και πάρα πολλές, φανταστείτε να έρθει και μια τέτοια ζημιά, σε πολύ μεγάλη ζημιά, σε μια τέτοια μεγάλη επιχείρηση με τόσο ακριβό προϊόν.
Έτσι ακριβώς. Και τώρα που δεν υπάρχουν και δουλειές, καταλαβαίνετε ότι η ζημιά πολλαπλασιάζεται. Πολλαπλασιάζεται φυσικά. Πάρα πολύ κρίμα. Πάση περιπτώσει. Γιατί είναι και ένας γουναράς πάρα πολύ έτσι δυνατός, πάρα πολύ εργατικός και συνεπής και πάντοτε συμμετέχει και στις εκθέσεις. Λοιπόν, περιμένουμε τα νεότερα, κύριε Τσούκα. Είναι οι πρώτες ώρες που προσπαθούμε να βρούμε κάποιο στοιχείο. Θα περάσουμε σε ένα πιο ευχάριστο θέμα. Δηλαδή, έχουμε και κάτι ευχάριστο να πούμε. Έχουμε και κάτι ευχάριστο να δηλαδή, πούμε. Δηλαδή, κύριε Τσούκα. Είναι μια εξαγγελία που είχε κάνει ο Περιφερειάρχης πριν αρκετούς μήνες, σε κλειστό κύκλο βέβαια προς εμάς τους γνωπιούς. Ναι. Ότι θα υπάρξει ενίσχυση του κλάδου της γνωπίας. Ναι. Με ποια μορφή θα γίνει, θα το δούμε τη Δευτέρα που συνεδριάζει το Περιφερειακό Συμβούλιο με 7 θέματα και έχοντας πρώτο θέμα την συζήτηση και λήψη απόφασης σχετικά με τη στήριξη του κλάδου της Γούνας ως το δεύτερο μεγαλύτερο παραγωγικό κλάδο της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Άρα λοιπόν, εδώ εγώ τι θα... Εγώ θα συμπλήρω να δω ως τον πρώτο ιδιωτικό. Σωστά. Αν και το άλλο τώρα γίνεται και πάλι και το άλλο ιδιωτικό από τις εξελίξεις. Ναι, οκ, okay, Αυτή τη στιγμή λέμε το εξής. Εσείς έχετε κάποια εικόνα για το πώς θα ενισχυθούν οι επιχειρήσεις, θα αποφασίσει δηλαδή το Περιφερειακό Συμβούλιο τη Δευτέρα? Όχι, αυτός είναι ο λόγος που μας κάλεσε να πάμε εκεί πέρα. Α, είστε καθοδόν τώρα για Κοζάνη? Όχι, τη Δευτέρα στις 12 η ώρα είναι. Α, θα πάτε τη Δευτέρα, μάλιστα. Αυτός είναι ο λόγος που πάμε εκεί, θα γίνει το Συμβούλιο, για να αποφασίσουμε το πώς θα γίνει αυτή η ενίσχυση στον κλάδο της γνωπίας, που ίσως είναι ο μοναδικός κλάδος που δεν έχει ανοίξει καθόλου. Και περιμένουμε και τις αναστολές τις περίφημες, έτσι, ακόμα. Πρώτο Θεός, ναι. Ένα-ένα, νομίζω ότι τη Δευτέρα θα έχουμε πολύ σοβαρά θέματα. Από την άλλη είχαμε και τις ανακοινώσεις για τις ενισχύσεις της περιφέρειας, τα σαραντάρια που λέγαμε παλιότερα. Εντάξει, αυτό είναι κάτι το οποίο αφορά, νομίζω, όλες τις επιχειρήσεις. Ναι, αλλά κατά κόρον στην περιοχή μας αφορά τα γουναράδικα, έτσι. Εντάξει, εφόσον είναι και τα πιο πολλά φημί, λογικό είναι. Τα πιο πολλά φημί φυσικά ήταν τα γουναράδικα για τα σαραντάρια και έχουμε τα αποτελέσματα όπως δημοσιοποιήθηκαν. Μάλιστα. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, κύριε Τσούκα, περιμένουμε. Υπάρχουν νεότερα από Δευτέρα. Με ποιον τρόπο θα ενισχυθούν οι επιχειρήσεις. Μάλιστα. Από την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Κύριε Τσούκα, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ, κύριε. Καλημέρα. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936.